Σας καλωσορίζουμε στο ξενοδοχείο η Μαντίνα στην Αθήνα και σας υποσχόμαστε μια ευχάριστη διαμονή με ανέσεις 4 αστέρων. Στην καρδιά της Γλυφάδας, μια από τις πιο κοσμικές περιοχές της Αθήνας και σε απόσταση αναπνοής από την παραλία, βρίσκεται το ξενοδοχείο Εμαντίνα. Όλα τα δωμάτια του ξενοδοχείου είναι κλιματιζόμενα, με μοντέρνα επίπλωση, ιδιωτικά μπαλκόνια και με θέατο σαρωνικό κόλπο. Διαθέτουν σύνδεση με το διαδίκτυο, απευθείας τηλέφωνο, ηχομόνωση και κλιματισμό, έγχρωμη τηλεόραση με δορυφορικά κανάλια, καθώς και προσωπικό χρηματοκιβώτιο. Τα μπάνια των δωματίων είναι πρόσφατα ανακαινισμένα. Διατίθενται ακόμη δωμάτια ειδικά σχεδιασμένα για διαμονή οικογενειών για 4 ή 5 άτομα. Παιδιά έως 2 ετών διαμένουν στο δωμάτιο των γονέων χωρίς επιπλέον χρέωση σε παιδικές κούνιες. Κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, η αστραφτερή πισίνα του ξενοδοχείου, επάνω στο πανοραμικό roof garden στον τελευταίο όροφο, αποτελεί έναν παράδεισο για τους λάτρεις του ήλιου. Περάστε την ημέρα σας χαλαρά στους χώρους της πισίνας και του μπαρ, απολαμβάνοντας μια επιλογή από την ποικιλία των ελαφρών σνακ και παγωτών και ξεδιψάστε με ένα αναψυκτικό ή ένα ποτό από το μπαρ. Εναλλακτικά για το χειμώνα λειτουργεί δίσκο με μουσική από το κλαμπ Βινίλιο. Νότες μιας άλλης εποχής για χορό και ξεφάντωμα. Το καλέσθητο εστιατόριο είναι στη διάθεσή σας για πρωινό, γεύμα αλλά και δείπνο. Το πλούσιο πρωινό στους τύπους Continental, American και English σερβίρεται σε μπουφέδες. Το à la carte μενού παρουσιάζει γευστικά πιάτα από την ελληνική και τη διεθνή κουζίνα. Στο μακρύ κατάλογο κρασιών θα ανακαλύψετε μια μεγάλη ποικιλία από τα καλύτερα ελληνικά κρασιά. Ο κατάλογος του room service περιλαμβάνει μια ποικιλία ελαφρών σνακ και ποτών. Το μπαρ στο σαλόνι του ξενοδοχείου είναι ένα δημοφιλές σημείο συνάντησης για τους πελάτες του ξενοδοχείου και τους επαγγελματίες της πόλης. Η ζεστή του ατμόσφαιρα είναι το καλύτερο μέρος για συζήτηση, καθώς απολαμβάνετε ένα καφέ ή ένα ποτό. Το ξενοδοχείο Εμαντίνα ειδικεύεται στην οργάνωση εκδηλώσεων και γαμήλιων δεξιώσεων. Εσείς και οι καλεσμένοι σας θα έχετε ονειρεμένες στιγμές για πάντα στη μνήμη σας. Το ξενοδοχείο Εμαντίνα παρέχει επιχειρηματικές υπηρεσίες σε υψηλό επαγγελματικό επίπεδο με την χρήση των πιο μοντέρνων οπτικοακουστικών μέσων. Η μεγάλη εμπειρία στη διοργάνωση συνεδρίων και σεμιναρίων σε συνδυασμό με τα τελευταίας τεχνολογίας οπτικοακουστικά μέσα εγγυώνται την επιτυχία της εκδήλωσής σας. Επίσης, φιλοξενεί με μεγάλη επιτυχία αθλητικές ομάδες, προσφέροντας ένα ανάλογο περιβάλλον για χαλάρωση της ομάδας πριν τον αγώνα. Τα αθλητικά μενού αποτελούνται από φρέσκα υλικά και ακολουθούν τις υποδείξεις του διατροφολόγου της ομάδας. Και όλες αυτές οι παροχές προσφέρονται σε πολύ προσιτές τιμές. Κάθε φορά που θα χρειαστείτε διαμονή στην Αθήνα και για οποιονδήποτε άλλο λόγο, επικοινωνήστε με το ξενοδοχείο Εμαντίνα και ζητήστε να σας ενημερώσουν για τις ειδικές προσφορές. Θα σας ενθουσιάσουν.